Λοιπόν, να περάσω στο επόμενο θέμα από το χώρο της μουσικής. Ξέρετε, οι συναυλιακοί χώροι και οι συναυλιακοί χώροι για είδη μουσικής όπως η jazz, ο αυτοσχεδιασμός και λιγότερο το fusion, η jazz rock κλπ. Δεν είναι πολύ στην Αθήνα, δεν είναι πολύ στην Ελλάδα. Δεν είναι πολύ και στην Αθήνα, παρά το τεράστιο μέγεθος του πληθυσμού του Λεκανοπεδίου. Ένας από αυτούς τους χώρους, ο Αθηνά Live, έκλεισε 10 χρόνια ζωής. Είναι του Γιώργου Φακανά και στεγάζεται στο κτίριο του οδείου του, στην παραλιακή λεωφόρο της Ποσειδώνος, στο Μοσχάτο. Γιόρτασε λοιπόν τα 10 χρόνια ζωής αυτή η μουσική σκηνή, η οποία έχει φιλοξενήσει πάρα πολλούς Έλληνες αλλά και πολλούς ξένους μουσικούς. Η κάμερα του Σημείου Art με τη Δήμητρα Κουζή ήταν εκεί στη γιορτή αυτή και ειδού το βίντεο. Το βασικό ήταν να μπορέσω να φτιάξω έναν χώρο όπου οι μελλοντικές γενιές δεν θα περνούσαν τις δυσκολίες που πέρασα εγώ όταν ξεκίνησα σαν μουσικός και να μπορούσαν να διδαχθούν τη μουσική αυτή που εμείς προσπαθήσαμε να στήσουμε με πολλές δυσκολίες εκείνη την εποχή στη χώρα μας. Το στοίχημα που είχαμε όμως παρόλα αυτά να κερδίσουμε εδώ σε αυτό τον χώρο ήταν να φέρουμε πολλούς ξένους και μεγάλους μουσικούς να παίξουν μαζί μας. Yorgos music is very demanding. It's a kind of music that really have no definition. You know, it's many styles involved. It's funk, it's jazz, it's actually a little bit of Afro-Cuban music. Με τον Άντονι Τζάκσον έχουμε μια πολύ πιο βαθιά και ουσιαστική σχέση, για τον πολύ απλό λόγο ότι μου έκανε την τιμή να γράψω τη μουσική για το πρώτο προσωπικό του CD, αυτό το CD που έφτασε στο σημείο να διεκδικήσει και τα Grammy. Yorgos is the composer, the arranger. He brought everything to life. He prepared the table and then I sat down at it. So however important you think I was, it would not have happened without Yorgos. And I was honored that he chose me because he is an outstanding performing artist and fine artist, writing music. So that's how it came together. It's a collaboration. Ενώ με τον Οράσιο έχουμε γυρίσει τον κόσμο, έχουμε παίξει πολλές συναυλίες στο εξωτερικό, αλλά όπως και να το κάνουμε και οι δύο αυτοί οι άνθρωποι εκπροσωπούν έναν πολύ δημιουργικό κύκλο της παγκόσμιας μουσικής σκηνής και γι' αυτό το λόγο είναι τεράστια τιμή μου να παίζω μαζί τους και σε ό,τι έχουμε κάνει στο παρελθόν και σε ό,τι θα κάνουμε στο μέλλον μαζί. Then it's a band that also demands a very precise way of playing. You know, we are playing, I am playing hits that are together with horns, that are together with the piano player, and everything is like interacting constantly, instruments interacting constantly. So besides concentration, it demands a lot of reading, a lot of musical experience, I would say. This has to be loud. And when we arrive to that bar, 77, that's the bar that is the lightest part of the tune. Η jazz είναι μια διεθνής γλώσσα. Δεν είναι ούτε καν αμερικάνικη, ούτε εγγλέζικη, ούτε ελληνική, ούτε τίποτα. Είναι μια διεθνής μουσική γλώσσα που υπάρχει παντού. Άρα η παράδοση δημιουργείται με το πέρασμα των χρόνων σε όλη τη γη, άρα και σε εμάς. The Greek audience is an audience of high culture. They respect artists who try and make them happy, and like any audience, they respond. We can't make people support us. They have to want to, and the Greeks come out, and that's great. Είναι αναγκαίο ο Έλληνας να μάθει και να συμμετέχει πολύ περισσότερο στην ορχιστρική μουσική, να πάψει να θεωρεί το τραγούδι σαν τη μοναδική του μουσική έκφραση, διότι πιστεύω ότι η συμμετοχική μουσική είναι η ορχιστρική. Είναι αυτή που σε αφήνει πραγματικά να ονειρευτείς και να μεταφράσεις αυτό το οποίο ακούς με το δικό σου τρόπο.
Με την ευκαιρία αυτού του βίντεο και αυτής της γιορτής που παρακολουθήσαμε με τα 10 χρόνια του Αθηνά Live, να σας πω ότι σε αυτόν το χώρο κάθε Πέμπτη θα φιλοξενείται ένα άλλο project που διοργανώνεται από τον καλό φίλο και συνάδελφο Δημήτρη Μίτση, το Jazz Corner 85, και στην ουσία θα είναι μια σκηνή που θα είναι ευήκοη στην ελληνική κυρίως jazz μουσική σκηνή, η οποία επίσης έχει ανάγκη από χώρους για να παίζει, να προβάλλεται, να βγαίνει προς τα έξω, να εξωτερικεύεται, διότι οι Έλληνες jazz μουσικοί είναι πρώτου επίπεδου πλέον και δεν έχουν απολύτως τίποτα να ζηλέψουν από κανέναν άλλο συνάδελφό τους, από κανένα άλλο σημείο του πλανήτη. Αύριο είναι το γκρουπ του Τάκη Μπαρμπέρη στην σκηνή αυτή, ενώ ήδη εκεί έχει παίξει ο Σάκης Παπαδημητρίου με τη Γεωργία Σιλαίου και έπεται συνέχεια μέχρι βαθιά το καλοκαίρι.